Για 11η χρονιά απονεμήθηκαν τα βραβεία «Θεσμός» για το ελληνικό επιχειρήν, πρωταγωνιστές της ελληνικής οικονομίας. Ανάμεσα στους μεγάλους νικητές ήταν και ο όμιλος Αντένα και ο πρόεδρος του Θοδωρής Κυριακού. Μια βραδιά γεμάτη λάμψη με προσωπικότητες που στηρίζουν το ελληνικό επιχειρήν. Μια βραδιά που τίμησε τους πρωταγωνιστές της ελληνικής οικονομίας και όσους έμπρακτα στηρίζουν το επιχειρηματικό πνεύμα και την ελληνική οικονομία. Εκπρόσωποι εταιριών και ομίλων από όλους τους κλάδους της ελληνικής αγοράς βρέθηκαν στην εκδήλωση για να τιμήσουν τις επιχειρήσεις που ξεχώρισαν τη φετινή περίοδο. Είναι ένας θεσμός που βραβεύει και επιβραβεύει πάντα τις επιχειρήσεις που ξεχωρίζουν μέσα από τα οικονομικά του στοιχεία. Είναι αυτές που οδηγούν την επιχειρηματικότητα στη χώρα μας μπροστά. Μεταξύ των μεγάλων νικητών της βραδιάς, ο όμιλος Αντένα και ο πρόεδρος του Θοδωρής Κυριακού, με το Αριστείο Διεθνούς Επιχειρηματικής Εξωστρέφειας, το οποίο παρέλαβε ο Chief Financial Officer του ομίλου, Γιώργος Ράλης. Μεγάλη τιμή και μεγάλη χαρά που ακολουθώ τον πρόεδρό μας, κύριο Κυριακού, έναν επιχειρηματία, όπως είπαμε, φοβερό όραμα και που ξεπερνάει τα σύνορα της Ελλάδας μας. Η Σοφία Μπιθαρά, πρόεδρος της εταιρείας ενδυμάτων BNF, παρέλαβε το Αριστείο Γυναικείας Επιχειρηματικότητας και έστειλε ένα ηχηρό μήνυμα προς όλες τις γυναίκες να ακολουθούν τα όνειρά τους για να χτίσουν τη δική τους επιχείρηση. Λίγο νωρίτερα είχε βραβευτεί και ο σύζυγός της, Βασίλης Μπιθαράς. Εύχομαι να εμπνεύσω και άλλες γυναίκες να μπορέσουν να βρίσκουν το δρόμο τους χωρίς να έχουν δεσμεύσεις και χωρίς να νιώσουν ότι δεν μπορούν. Εταιρείες όπως η ΔΕΗ, ο ΟΤΕ και η Lambda Development, που παραδοσιακά ενισχύουν το ελληνικό επιχειρηματικό οικοσύστημα και δημιουργούν ουσιαστική αξία για την κοινωνία και την οικονομία, παρέλαβαν το δικό τους τιμητικό βραβείο.